καλωσορίζουμε στην εκδήλωση του συλλόγου μας για την κοπή της Βασιλόπιτας. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μας να βλέπουμε κατάμεστα την αίθουσα από κόσμο. Περιμέναμε περισσότερους από τους επίσημους προσκεκλημένους. Ευχαριστούμε για αυτούς που έχουν έρθει όμως. Θα ξεκινήσουμε την εκδήλωσή μας με τα κάλαντα που θα παίξει το μουσικό τμήμα του συλλόγου μας. Υπό την επίβλεψη της καθηγήτριας Μαριάννας Παπαδοπούλου. Σας ευχαριστώ. Yeah.